Καλησπέρα από το abdora.gr. Είμαστε στο γήπεδο του Καλαμακίου. Το αποτέλεσμα μεταξύ του αγώνα Άρης Καλαμακίου από Νέα Σμύρνη ήρθε ισόπαλος με 0-0. Μαζί μας έχουμε τον προπονητή της Νέα Σμύρνη, τον κύριο Σπύρο Τάραμα. Κάποια σχόλια σχετικά με το αποτέλεσμα του αγώνα θέλαμε. Καλησπέρα. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι, δυνατό, με ένταση και με έναν Άρη Καλαμακίου να είναι καλύτερος από εμάς καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, να στέκεται καλύτερα στον αγωνιστικό χώρο. Παρ' όλα αυτά και εμείς σταθήκαμε καλά, ακολουθήσαμε το σχέδιο που είχαμε και αυτό μας βγήκε, κλείσαμε τους χώρους, δεν τον αφήσαμε να κάνει κάποια ιδιαίτερη ευκαιρία, παρότι είχε την υπεροχή, άρχισε και τέλειωσε χωρίς να μας ενοχλήσει, εκτός από ένα σουτ που πήγε στο δοκάρι στην αρχή του ματς. Είχαμε και εμείς την ευκαιρία να κλέψουμε, όπως λένε, το παιχνίδι, δεν τα καταφέραμε. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι από το αποτέλεσμα και από όλη την εικόνα που είχαμε σε αυτό το παιχνίδι. Και θα ήθελα να συμπληρώσω, όπως και την περασμένη εβδομάδα είπα, ότι είναι ένα πρωτάθλημα τύχης. Εμείς αυτή την εβδομάδα ήρθαμε χωρίς δύο παιδιά που είχαν κορονοϊό, χωρίς έναν που είχε 40 πυρετό. Και είμαστε έτσι κι αλλιώς κάποιοι 17-18, οπότε καταλαβαίνετε πόση δυσκολία έχουμε για να αντιμετωπίσουμε τα παιχνίδια και αυτά που έρχονται. Αλλά πιστεύουμε στην ομάδα μας, πιστεύουμε ότι αυτοί που είμαστε είμαστε καλοί και θα πάμε καλύτερα για τα επόμενα παιχνίδια. Για τα επόμενα παιχνίδια έχουμε να κάνουμε κάποια δήλωση για αυτά που έρχονται. Αυτά που έρχονται είναι για μας όλα δύσκολα. Είμαστε ένας όμιλος, όπως έχετε δει, που όλοι είμαστε μαζί. Μέχρι πριν τρεις εβδομάδες, θα έλεγε κάποιος ότι όποιος κερδίζει πάει για να βγει δεύτερος, με τον Άρη Καλαμακίου να έχει ξεχωρίσει. Είναι δύσκολα παιχνίδια όλα, και αυτά που έρχονται, τα επόμενα 5 παιχνίδια. Υπάρχει και η διακοπή να ανασυνταχθούμε, να γίνουμε καλά. Μήπως και είμαστε τουλάχιστον όλοι μαζί στο επόμενο παιχνίδι να αντιμετωπίσουμε την Κηφισιά. Ωραία, μας ενδιαφέρει να βλέπουμε ωραίο ποδόσφαιρο. Θεωρούμε ότι από το σημερινό αγώνα που είδαμε, υπήρχαν αρκετές φάσεις, είδαμε καλό ποδόσφαιρο, καλή δύναμη και καλό κουράγιο στο έργο σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.